εδώ που είμαστε σήμερα. Ναι, από το χάσει στο χάρισέ του όμως. Ναι. Αυτό μην το γελάς. Είναι κίνημα στο διαδίκτυο. Παγκοσμίως υπάρχει ένα κείμενο που λέει: αν μπορέσει να ανακυκλώσεις ή να χαρίσεις 100 αντικείμενα, θα γίνεις καλύτερος άνθρωπος. Ναι. Τώρα δεν ξέρω πώς το. Μα να ξεκινήσει με ένα αντικείμενο να μας χαρίσει. Ναι. Αν μπορείς να εννοείς το φινέλο της αληθινής για την επάνωξη. Χρειάζομαι έναν θελοντή. Για να βοηθήσει στο ξέπλυμα της σοκολάτας. Το ξέπλυμα. Και το άπλωμα. Χάσαμε τον καλεσμένο, πάει. Εδώ για το δολοφόνο πήγαν 7. Για το δολοφόνο πήγαν 7, δεν θα βρεθεί εδώ. 7 και ξέρεις, δεν θέλανε, σπροχνόντουσαν για να φύγουν, όχι για να. Αναγκάστηκαν. Να πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται με αυτό το χαρισέτο, αυτό που είπε. Ναι. Το έχουμε ψάξει. Αυτό συμβαίνει σε πολλές στο διαδίκτυο παγκοσμίως. Εδώ στην Ελλάδα έχουμε μια συγκεκριμένη ιδέα. Μπορείτε να βρείτε πράγματα που κάποιοι χαρίζουν ή να χαρίσετε πράγματα που δεν θέλετε πια. Για να το δούμε λίγο. Να το καταλάβουμε κι εγώ δηλαδή. Έτσι έχω ακούσει μέσα. Ξέρεις πόσοι παντρεμένους έχουν χαρίσει το σύζυγο. Δεν έχω χαρίσει άνθρωπο. Χάρισμά σου. Πάμε στη Δέσποινα. Δες Πραβογιατζόγλου στη Θεσσαλονίκη. Καλημέρα. Καλημέρα και πάλι από την παραλία της Θεσσαλονίκης. Είμαστε μαζί με τον κύριο Μάκη Προδρόμο, ο οποίος είναι εμπνευστής αυτής της ιδέας, τουλάχιστον για την Ελλάδα. Όπως είπατε και εσείς, υπάρχουν σελίδες στο εξωτερικό. Οι νόμοι της προσφοράς και της ζήτησης καταρρίπτονται εδώ, καθώς μόνο προσφέρονται. Και συγκεκριμένα έχουμε έπιπλα, έχουμε οικιακές συσκευές, αλλά έχουμε και περίεργα αντικείμενα, όπως. Καλημέρα, κύριε Μάκη. Καλημέρα. Τι κάνουμε, κύριε Μάκη, καλά? Ναι, τον κύριο Μάκη. Πες μας, βρε Μάκη, πώς σου ήρθε τώρα αυτή η ιδέα να μαζέψει κόσμο που χαρίζει πράγματα? Επειδή ασχολούμαστε με το ίντερνετ και είπαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό, ένα διαφορετικό τρόπο ανακύκλωσης. Και είπαμε να κάνουμε αυτή τη σελίδα ώστε αντί να πετιούνται τα πράγματα, κάποια χρήσιμα μάλλον πράγματα, και να καταλήγουν στις χωματερές, να πηγαίνουν σε καινούριους ιδιοκτήτες. Χρήσιμα πράγματα όπως. Ξέρεις κάτι, για κάθε. Υπάρχει μια φράση που λέει: για κάθε εμπόρευμα υπάρχει πελάτης. Έτσι ακριβώς, για κάτι που εσένα περισσεύει, δεν σου είναι πια χρήσιμο, μπορεί κάποιος να το θέλει διακαώς κιόλας. Πολλές φορές συμβεί μεταξύ φίλων το διαπιστώσεις. Και έτσι αντίστοιχα και μια αδίωποφη επικοινωνία. Έτσι δεν είναι? Ναι. Και για προστατεύση το περιβάλλον. Διάφορα αντικείμενα, ηλεκτρικές συσκευές, έπιπλα, κινητά, εξαρτήματα υπολογιστών και υπολογιστές ακόμα. Δηλαδή, βρε Μάκη μου, το πιο έτσι κουφό που έχεις δει να περνάει μέσα από τη σελίδα, ποιο είναι? Που λες όχι και αυτό, ας πούμε. Διάφορα περίεργα. Ας πούμε, κάποιο από αυτό ήταν κάποιος ζητάει μπουκάλια από κάποιο συγκεκριμένο ποτό. Ζητούν κιόλας, δεν χαρίζουν μόνο. Προσφορά και ζήτηση. Ναι. Χαρίζουν κομπολόγια, μπάλες, παιδικές, μικρές, πλαστικές. Διάφορα πράγματα. Οπότε δωρεάν αγγελίες για δωρεάν ανταλλαγές, να το πούμε έτσι. Δωρεάν ανταλλαγές, ναι. Όταν έχουμε κάποιο χρήσιμο αντικείμενο, αντί να το πετάξουμε. Μου είπες ότι μία κυρία προσφέρει τα καινούργια της παπούτσια. Δεν τα φόρεσε καθόλου? Ναι, από ό,τι γράφει δεν τα φόρεσε καθόλου. 4 ή 5 ζευγάρια, δεν θυμάμαι τώρα. Δεν την είχα τυπήσει, φαίνεται την πρώτη. Τα οποία δεν τα φόρεσε καθόλου. Τα αγόρασε, αλλά καθόλου τώρα τα χαρίζει. Ξέρεις τώρα τι γίνεται, Μάκη, τι παίζει εδώ? Μπορεί να είναι εξής δώρα από το σύντροφο και να υπάρχει χωρισμός και δεν θα θυμάμαι τίποτα. Και για να μην τα πετάξω, θα χαρίσω και να τα βλέπεις στα πόδια μιας άλλης γυναίκας. Που δεν θα είμαι εγώ. Οπότε μπαίνετε χάρισέτο.gr και βρίσκετε αυτό που θέλετε. Χάρισέτο, μια λέξη. Ναι, χάρισέτο.gr με X, με Χ μάλλον, όχι με Ήτα. Πόσοι μπαίνουν την ημέρα, Μάκη? Αρκετοί επισκέπτες και ουσιαστικά λειτουργεί εδώ και 4 μήνες και μέσα σε 4 μήνες ήδη έχει φτάσει στα 560, κοντεύει στα 600 μέλη. Καλά, μια χαρά. Υπάρχει βέβαια. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Πολύ καλό για την Ελλάδα, δεν το περιμέναμε. Ναι, να ρωτήσουμε. Μάκη. Ρωτάει ο Μάρκος Εφερλής, Μάκη. Λέω, αυτό το κάνεις σαν χόμπι, ασχολείσαι όλη μέρα με αυτό? Δηλαδή κάνεις κάτι άλλο? Όχι σαν χόμπι, κανονικά έχω μια δικιά μου δουλειά και ασχολούμαι έτσι σαν χόμπι. Αυτό λέω. Μάκη, μπράβο. Πολύ ωραία ιδέα. Δεν έχω σχέση με τους υπολογιστές, αλλά. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι κατάλληλος τρόπος ανακύκλωσης, αλλά και υπάρχει και φαντασία έτσι στην ανταλλαγή των προϊόντων που σε κάποιους είναι πολύτιμα. Όπως τα ζευγάρια των παπουτσιών. Ευχαριστούμε πολύ. Χάρισέτο.gr. Ωραία ιδέα. Ωραία ιδέα. Μπορεί να βρεις μια λύση εκεί, κάτι που ψάχνεις, κάτι που θέλεις να δώσεις.